by New Year's night, and I'll be happy Christmas once again. I wanted to catch you. Hello, Katakas, and thank you. I love you too. Our story begins in a realm far away from ours, hidden within the darkness of an ancient forest. It's a calm and cold evening in the town. Joyful children are playing beneath a tall Christmas tree. Yet in this moment of darkness, a spark of hope emerges. In the distance, a figure in a red coat steps forward, with one purpose in his mind: to save Christmas from the threat of evil. Christmas Nightmare. Από ταινίες. Κοίταξε, θα βάλω και το Die Hard. Να πούμε ότι δεν είναι χριστουγεννιάτικη ταινία. Die Hard is not a Christmas movie. It's a goddamn Bruce Willis movie. Αλλά ναι, anyway. It's a trap. Wow. Γίνεται να κάνω... Όχι. Wow. Ναι. Wow. Καλά, με το τσεκούρι είναι επικό, Είμαι ο Άγιος Βασίλης τρομοκράτης. Ζεστασιά. Είναι λίγο περίεργος ο χειρισμός, αλλά μ' αρέσει. Ναι. Αυτό ήταν Kobe. Μου φαίνεται είναι το καλύτερο game που έχει βγει ποτέ. Τι είναι καν αυτό. Ούψ. Για να δούμε. Αυτό το έχω ήδη. Ανταλλάζω ποιος θέλει. Μη μου πεις. Έχω τσεκούρι. Κάτσε. Πάνω μου. Τι έγινε, τι έκανα, δεν ξέρω τι έκανα. Λάρα. Όχι. Όχι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Κάτσε να πάω πάνω. Οκ, το βρήκα. Δεν ξέρω τι κάνω. Θα πέσω από κάτω. Ωραία, ωραία. Δεν το περίμενες. Όχι. Dark Souls, Dark Souls. Κόλλησα. Όχι. Ρε Dark Souls, ρε Dark Souls, ρε. Ασχολίαστο. Ρε αλήθεια, άμα νευριάσω τώρα με αυτό το game. Τι να πω. Το έχω, όχι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν μπορώ άλλο. Έτσι τώρα που είναι Χριστούγεννα να περάσουμε ωραία σε ένα game. Τι έγινε, κέρδισα. Τι έγινε. Το spam. Greed is good. Spam. Το Πολικό Express. Μπορώ να πω ότι είναι το πιο διασκεδαστικό game που έχω παίξει τον τελευταίο χρόνο. Σουβλάκι τον πήρα, σουβλάκι. Κουλ. Τι στον Άγιο Βασίλη είναι αυτό. Ναι.
Μπάρμπι ο καριοθράφστης. Όχι. Όχι! Ω, ναι. Αυτό είναι στο τέτοιο. Στο Elden Ring. Elden Ring, Elden Ring, Elden Ring. Full of a dog. Αυτό ήταν τόσο ικανοποιητικό. Υπέροχο. Τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε! Δεν πέφτει μέσα. Τώρα μπήκε! Είμαι καλά. Είμαι καλά. Αχ, αυτό το game είναι πολύ ωραίο και δεν έχω νευριάσει καθόλου. Καλά, εντάξει, τώρα έχω τιλτάρει. Έχω τιλτάρει τώρα, δεν υπάρχει αυτό. Δεν παίζει, μάλλον είμαι καθυστερημένος ή κάτι τέτοιο. That's the... Αυτό είναι, αυτό είναι. That's it, δεν έχει άλλο, τέλος. Έχω τρελαθεί, δεν μπορώ άλλο. Βασικά μπορούσα... Α, όχι, δεν μπορούσα, ήταν η κρυστάλλη. Καμπικάση. Game of the Year, χαλάρα. Σπαμάρω, ναι, ναι. Τα καλύτερα, ξέρω εγώ, 2 ευρώ που έχω δώσει στη ζωή μου. Ναι. Οκ, το έχω. Εντάξει, φταίω. Πώς. Φταίω. Εντάξει, τώρα τον έχω χαλαρότατα. Δεν ξέρω καν τι έχω έβγαλε. Εντάξει. Easy money, εντάξει, τον έφαγα. Αυτό τώρα γιατί δεν μ' άφησε να κουνηθώ όμως. Undefeated. The Cave Troll. Οκ. The Cave Troll. Άντε, κουνηθείτε! Πιο γρήγορα! Γιατί νομίζω ότι σε πληρώνω! Δεν με πληρώνεις! Εμείς δεν υπάρχουμε! Είμαστε απλά μια οπτική αλληγορία με σκοπό να προσωποποιήσουμε την αφηρημένη σκέψη! Άλλο ένα τέτοιο ξέσπασμα και έχεις φύγει από εδώ! Όχι! Σε παρακαλώ, έχω 3 παιδιά! They have a cave troll. Θέλει holy να το κάνεις infused με holy για να πεθάνουν με την πρώτη. Εδώ είναι παγίδα. Ρε, ποιος το έφτιαξε αυτό το game? Ποιος να του σφίξω το χέρι? Πώς το έκανα αυτό? Θα διαλέξω αυτό. Οκ, η Sister Frida είναι. Όχι. Εψόφα 2 ώρες. Αλλά είναι ωραίο, μ' αρέσει. Νόμιζα πέθανε. Τι λες ρε? Πνιγόμουν εκείνη την ώρα και είχα αφήσει το ποντίκι. Η μουσική από το σπίτι των κακών του Μίκη. Frame drops. Έχω μορλαθεί τελείως. Τα frames μου.
Ω, ζεστασιά, έλα εδώ στο μου. Έλα, τον έχω. Ναι. Ρούντολφ Ρέντιερ. Bad Ρούντολφ. Bad. Γιατί το κάνεις καν. Για να δούμε τι έχει εδώ. Achievement. Leap of faith. Run. Okay. Ξέρεις κάτι, πέθανα αλλά πήρα κάποιους μαζί μου. Oh. I saw the Yeti. I need a hero. I'm falling out for a hero to the enemy. He's gotta be strong and he's gotta be... Κοίτα, το προηγούμενο fight το έβγαλα με την μπαζούκα. Οπότε θα πάω με φωτιά. Αν και με τη φωτιά πρέπει να είμαι πιο κοντά. Gingerbread. Εντάξει, πολύ εύκολα το έβγαλε. Σε φάση τα λεφτά μου πίσω. Πού είμαστε ρε γάμοτο, στο Carthus Catacombs. Ω ναι. Ναι. Αυτό είναι το φλογοβόλο του Elon Musk. Τι έγινε? Νομίζω ότι αυτό εδώ ήταν κάποιος νέος εχθρός. Πού είναι το ποντίκι μου? Να το. Είναι από τα τέρατα, από το που είχε στο Channel 9. Δεν τον βλέπω καν και τον σκοτώνω. A gift for you. Defeated the monster in a box. Αυτό άραγε τελειώνει ποτέ το game? Τι είναι μέχρι να σε σπάσει? Santa Claus is coming. Not welcome. Φεύγω. Όταν σκοτώνεις πολλούς μαζί είναι πολύ ικανοποιητικό. Εδώ. Να γεμίσουμε μολύβι τον εχθρό. Bad Santa. Billy Bob Thornton. Έκανε Naruto Run. Και εγώ το κάνω αυτό, να ξέρεις. Bad Santa. Krampus has fallen. That was fun. The defeated Krampus, weakened and on his knees, reaches desperately for a final... A shotgun is raised, the trigger pulled. And with that, darkness itself shatters into mere shadows. With evil vanquished, laughter returns, filling the air with the sweet sounds of celebration. The once frightened children, inspired by the courage of their red-coated savior, rediscover the joy. And the children too. Yet, let the victory not blind us. The forces of darkness are resilient, and though Christmas may be saved this night, the shadows linger, biding their time for a possible return. Είναι the end με ερωτηματικό όμως. Εντάξει. Το game ήταν απίστευτο. Τρομερά διασκεδαστικό πρώτα απ' όλα. Δεύτερον, πήγα να σπάσω και το κεφάλι μου στον τοίχο για... Ήμουνα στο τσακ. Καλοκαίρι. Το τσεκούρι. Και φοράει το καπέλο του Λούφι. Ω ναι. So yippee-ki-yay to all of you motherfuckers. Good night!
Merry Christmas λοιπόν.